Κοιτάξτε, αυτό έχει πολλές πλευρές, αυτό το κομμάτι τώρα που γίνεται εκεί. Από τη μια είναι, βρίσκουν 445 άνθρωποι που ξέρετε την κατάσταση πως είναι, βρίσκουν δουλειά. Αλλά από την άλλη, σε εμάς, αυτοί οι άνθρωποι έπρεπε να είναι έξω, να είναι στην έρευνα, να είναι στα χωράφια και πραγματικά να δημιουργούν ανάπτυξη στον πρωτογενή χώρο και όχι να κάνουμε απλά μια διαχείριση επιδοτήσεων. Αυτό λέμε τον τελευταίο καιρό. Εκεί έχει προσανατολιστεί και τα τελευταία χρόνια το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Δεν κάνει τίποτα άλλο. Γι' αυτό φωνάζομαι, γι' αυτό λέμε ότι ο Υπουργός, γενικά η ηγεσία του Υπουργείου Γεωργίας, είναι ανίκανη να διαχειριστεί τη θέση που κρατάει και πρέπει να φύγει από εκεί. Μάλιστα. Αυτοί οι άνθρωποι χρειάζονται. Αυτοί οι άνθρωποι, ναι, έπρεπε να μπουν το εξάμενο που θα μπουν εκεί, αλλά όχι σαν εποχικό προσωπικό για να διαχειριστούν επιδοτήσεις. Έξω έπρεπε να είναι. Μάλιστα. Να συμβουλεύουν τους αγρότες μας και να δούμε μια ανάσταση επιτέλους. Ωραία. Αλλά από ό,τι βλέπετε. Δίνεται αμέσως την απάντηση. Από τη μία, ναι, μεν, είναι, αν θέλετε, ένα βοήθημα σε 445 ανθρώπους. Ένα κομμάτι για να μπορέσουν άνθρωποι να βρουν δουλειά. Ένα κομμάτι αντιμετώπισης της ανεργίας. Το μόνο που θα κάνουν, λέτε, στο συγκεκριμένο οργανισμό θα είναι μόνο ενδεχόμενη διαχείριση των επιδοτήσεων, τίποτα περισσότερο. Δεν έχει να κάνει ή δεν έχει σχέση με το χωράφι, δεν έχει σχέση με την πραγματική παραγωγή, δεν έχει να κάνει με τον πρωτογενή τομέα. Αυτό μου λέτε, αυτό καταλαβαίνω. Αν το καταλαβαίνω λάθος, παρακαλώ πάρα πολύ, πείτε μου. Κοιτάξτε, ο οργανισμός δεν κάνει τίποτα άλλο. Κάνει ελέγχους, απλά ελέγχει χαρτιά, κάνει επιτόπιους ελέγχους έξω στα χωράφια των αγροτών ή οποιοδήποτε παίρνει επιδότηση και έχει καλλιεργήσει με εκτάσεις. Αυτό πιστεύω ότι τα κάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Δεν πιστεύω να κάνουν κάτι παραπάνω ή κάτι λιγότερο. Μάλιστα. Απλά θα κάνουν τη διαδικασία διαχείρισης επιδοτήσεων. Ωραία. Αν ήταν κάτι που να έχει να κάνει με την παραγωγή ή οτιδήποτε άλλο, την πραγματική παραγωγή, φαντάζομαι ότι εσείς θα το γνωρίζατε και θα ξέρατε πώς αυτοί οι άνθρωποι θα μπορέσουν ουσιαστικά να σας βοηθήσουν, γιατί έχετε ανάγκη, όπως είπατε, τους επιστήμονες και έχετε ανάγκη τους ανθρώπους αυτούς, αρκεί ωστόσο οι άνθρωποι αυτοί να βρίσκονται κοντά σας. Αυτό μου λέτε. Ναι, σε καμία περίπτωση ο οργανισμός αυτός δεν ασχολείται ούτε με την έρευνα, ούτε με την πραγματική παραγωγή. Πώς λοιπόν μια στιγμή θα χρησιμοποιήσει τα άτομα αυτά εκεί? Βλέπετε ότι τα κέντρα, τα έρευνες που είχαμε εδώ, το φυτοπαθολογικό, όλα αυτά έχουν υποβαθμιστεί. Αν όχι κλεισμένα, γιατί πάνε, εκεί πάνε και πέρυσι είδαμε ότι κοιτάζανε να κλείσουν το φυτοπαθολογικό εδώ και να μας στέλνουν ειδοποιήσεις από την Αθήνα, φανταστείτε, δηλαδή και της Πελοποννήσου και της Κρήτης. Και να μας στέλνουν τις λογικές προειδοποιήσεις από εκεί. Να μας πούνε δηλαδή το τι καιρό θα κάνει εδώ, στο νομό Ηρακλείου, στη Μεσαρά, εδώ τη βορεινή πλευρά του νομού, και πώς εμείς θα εφαρμόσουμε ορθές γεωργικές καλλιεργητικές πρακτικές για να μην ερυπαίνουμε παραπάνω το περιβάλλον, για να είναι πιο ασφαλή τα τρόφιμα στον καταναλωτή. Δηλαδή είναι μια τραγική κατάσταση. Κλείνουν τα κέντρα και ασχολούμαστε μόνο με τις επιδοτήσεις. Αυτό έχουν μάθει τον τελευταίο καιρό να κάνουν. Αυτό συνεχίζουν και κάνουν ακόμα και τώρα. Μάλιστα. Τους επιστήμονες τους θέλουμε κοντά μας και όχι μέσα σε οργανισμούς για να διαχειρίζονται απλά τις επιδοτήσεις. Λέτε, δεν είναι τίποτα περισσότερο από την αντιμετώπιση της ανεργίας, αλλά χωρίς κανένα όφελος για τον πρωτογενή τομέα το κρατάω. Να σας πω, θέλω να σας κάνω κοινωνό ενός άλλου προβλήματος, ενδεχόμενα μέσα από την ΟΑΣΝΗ, να μπορέσετε να βοηθήσετε, κύριε Καπιτάκη. Πάω στα Καμένα της Βιάνου. Εάν ο Καμπιτάκης ο Μιχάλης, αναφέρω το όνομά σας για να μην παρεξηγηθώ, από κάποιον άλλο που κάνει την δήλωσή του για τρίτη φορά στον ΕΛΓΑ για να πάρει χρήματα αποζημίωση του φυτικού κεφαλαίου, δεν έχει πληρώσει τον ΕΛΓΑ, δεν δικαιούται αποζημίωσης. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι λένε το εξής: έχω δηλώσει 5 χωράφια, ως καταγγελία επίσημα, έτσι. Έχω 5 χωράφια. Τα δηλώνω στο Ε9. Τα δηλώνω στην εφορία μου δηλαδή. Πληρώνω κανονικά ό,τι μου αναλογεί. Είναι νόμιμα. Αυτά όμως, από αυτά όμως, δεν έχω ασφαλίσει στον ΕΛΓΑ τα 2. Για αυτά τα 2 δεν με αποζημιώνει. Και ήταν τα 2, ας πούμε, μόνο που μου καήκανε. Δεν είναι άδικο να σου λέει ότι μόνο αν έχεις ασφαλιστεί στον ΕΛΓΑ θα πάρεις, αφού είσαι νόμιμος, την αποζημίωση φυτικό κεφάλαιο? Δηλαδή τα δικά σου δεν καήκανε, του άλλου που έχει τον ΕΛΓΑ καήκανε? Δεν είναι ένα θέμα το οποίο θα έπρεπε να δούνε?
Κοιτάξτε, αυτό δεν έχει καμία σχέση με τον ΕΛΓΑ. Τα έχουν μπερδέψει. Έχετε απόλυτο δίκιο. Δηλαδή, το αν εγώ είμαι ασφαλισμένο στον ΕΛΓΑ ή αν όχι, δεν έχει καμία σχέση με τις κρατικές ενισχύσεις που δίνονται σε τέτοιες περιπτώσεις. Αυτοί λοιπόν τα μπερδέψαν όπως έχουν μπερδέψει τα πάντα. Δηλαδή, τώρα οποιοδήποτε πάει να πάρει κάτι από μια τράπεζα, βλέπετε ότι θέλει ενημερότητα και τι να σου πω, από το γαλατά της γειτονιάς, από οποιονδήποτε. Θέλει η τράπεζα ένα χαρτί για να δώσει στον κάθε παραγωγό ή στον κάθε ένα που πρέπει να πάρει ένα ποσό από μια τράπεζα για να του δώσει τα λεφτά αυτά. Από το Δήμο, από την φορεία, από τον ΕΛΓΑ, από τον ΟΓΑ, από οπουδήποτε. Ξέρετε, δηλαδή, ξεφύγανε. Έχουν μπερδέψει, τα έχουν κάνει εισπρακτικό μηχανισμό τα πάντα. Είναι μια αλυσίδα και από εκεί δεν γίνεται να ξεφύγει κανείς. Αυτό πιστεύω ότι κάνουν και εκεί. Θυμάστε τι συζητούσαμε πριν βγει στον αέρα το θέμα αυτό, ότι αν θα πάρουν ή δεν θα πάρουν οι κατά κύριο επάγγελμα αγρότες αποζημίωση, γιατί λέγαμε είναι αδικία να λες στον Μιχάλη τον Καπιτάκη, να, και στην Κατερίνα τη Δασκαλάκη που έχω απέναντί μου, ότι εσύ από τη μία είσαι αγρότης, η Κατερίνα δεν είναι αγρότης, αλλά της έχουν αφήσει περιουσία, καεί και όμως και η περιουσία και των δύο, είναι άδικο να κάνεις το διαχωρισμό. Και τώρα έρχονται σε ένα δεύτερο διαχωρισμό. Δεν ξέρω όμως πού πάνε αυτά τα χρήματα και πώς τα πάνε, αφού έχουν εγκριθεί, είναι πυρόπληκτη η περιοχή, τους υποβάλλουν τους ανθρώπους σε αυτή τη διαδικασία για τρίτη φορά να καταθέτουν εκ νέου αιτήσεις, 5 του μήνα, 5 του Νοέμβρη, αν δεν έχουν καταβάλει τις εισφορές τους στον ΕΛΓΑ. Βεβαίως οι άνθρωποι δεν μπορούν να καταθέσουν και αιτήσεις, λίγη προθεσμία, χάνουν και χρήματα. Και τους λες, ξέρεις, το έχεις δηλώσει στον ΕΛΓΑ, ελαιοκομικό μητρό. Δεν μας νοιάζει καθόλου. Ή τέλος πάντων δεν μας αφορά. Αν δεν το έχεις δηλώσει, δεν αποζημιώνεσαι. Άδικο δεν είναι. Κοιτάξτε, μα σας είπα, εκεί παίζουν πολλά άδικα πράγματα. Δηλαδή, βλέπουμε ότι εγώ, που είμαι ασφαλισμένος στον ΕΛΓΑ, εάν δεν έχω πληρώσει την εισφορά του περασμένου έτους. Αποκλείομαι, αυτό τα είδαμε από τις ειδοποιήσεις του ΕΛΓΑ προς τους παραγωγούς. Αποκλείομαι από τις αποζημιώσεις και του ΕΛΓΑ, αλλά και των κρατικών ενισχύσεων, τα ΨΕΑ, που ξέρουν, έτσι τα ξέρουν οι παραγωγοί. Γιατί να αποκλειστώ, αφού έτσι κι αλλιώς ο ΕΛΓΑ το ποσό αυτό θα με το κρατήσει. Δηλαδή, αν δεν το πληρώσω τώρα, μέσα σε 5-6 μήνες θα πάει στην εφορία, βεβαιώνεται, και θα με το κρατήσει η εφορία από κάποια επιστροφή ΦΠΑ, από οτιδήποτε κάνει να λάβω εγώ από την εφορία. Ποιος λοιπόν ο λόγος να με αποκλείει εμένα και να μην μπορώ να πάρω την αποζημίωση που τη δικαιούμαι, γιατί είμαι ασφαλισμένος και με αποκλείει από το δικαίωμα της αποζημίωσης επειδή δεν έχω πληρώσει, αφού θα μου τα πάρει έτσι κι αλλιώς. Δεν είναι κάτι που θα το γλιτώσω εγώ. Αυτό το τρελό αναφέραμε, αυτό είπαμε και όμως δεν ακουστήκαμε. Τελευταία δεν ακουγόμαστε. Δεν ακουγόμαστε. Είναι αυτό που είπατε, ότι δεν γίνεται. Εφόσον υπάρχει περιουσία, εφόσον καήκανε και εμένα και εσάς, γιατί εσείς απ' έξω και εγώ μέσα. Είναι παντού γίνονται αδικίες. Γι' αυτό ζητάμε και την αλλαγή του κανονισμού του ΕΛΓΑ. Μας είπαν ότι είναι μωρό ο κανονισμός ακόμα. Ότι αν δεν πατήσει τα 10 χρόνια, δεν θα έχουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα. Και μέχρι τότε τι γίνεται. Μα τι μου λέτε, καλέ, μα τι μου λέτε. Αυτό το μωρό κανονισμός που το χρυσοπληρώνει ο κάθε αγρότης. Κατά κύριο επάγγελμα ή μη κατά κύριο επάγγελμα αγρότης. Και χωρίς να ξέρει αν θα παράξει ή όχι. Γιατί το προπληρώνουμε. Δηλώνουμε την καλλιέργεια πιο μπροστά. Δεν ξέρουμε αν θα παράξουμε, δεν ξέρουμε πότε και γιατί. Τίποτα. Δηλαδή είναι μια τρελή κατάσταση και δεν ακουγόμαστε από πουθενά. Γιατί τον τελευταίο καιρό οι ανθρώποι δείχνουν κάποια διαφορία. Εγώ ήθελα να πάω και εκεί, στις κινητοποιήσεις. Είδαμε τις τελευταίες κινητοποιήσεις που εγώ πιστεύω ότι κάπως έπιασαν τόπο, γιατί ήταν μια αρχή, προειδοποιητικό χαρακτήρα είχαν. Είδαμε ότι οι 17 κυβερνώντες βουλευτές που αντιδρούσαν στο νομοσχέδιο, στο φορολογικό που μας έρχεται, γίνανε 61. Το έχουν πάρει 2 φορές πίσω. Κάπου αυτά πρέπει να σταματήσουν, κάπου πρέπει να ακουγόμαστε. Δεν είναι ότι τα χάσαμε όλα. Αυτό δεν στέκει. Αυτό που λέει ο κόσμος ότι ό,τι και να κάνουμε, αυτοί θα περάσουν αυτά που έχουν προγραμματίσει να περάσουν, δεν στέκει για μένα. Μάλιστα. Γι' αυτό θα είμαστε και στους δρόμους στις 4 του Νοέμβρη. Θα είμαστε πάλι στους δρόμους. Εκεί, μέχρι να καταλάβει ο κόσμος ότι δεν γίνεται να τα υπομένεις αυτά χωρίς να μιλάς.